του πει. Πάτε όλο. Πέταξε το, πέταξε το. Έλα. Εδώ. Έκανα τρελάτε. Ξανά. Έλα. Όπα. Όχι, το καναπέ, το καναπέ ρίξου. Εδώ. Δεν κάνει τώρα, άντε. Δεν παίξα πάντως. Κατέβασε τον κάτω. Κατέβασε τον κάτω και ξαναρίξ' του. Κατέβασε τον κάτω. Δεν θέλει τώρα, μ' αρέσει. Φτάνει το, άντε. Λίστο. Κάτω και με την πίτσα. Μπορώ να κάνω τέτοιο. Έχετε τρελάσει. Φυλάει. Φτάνει, άντε. Φτάνει, μωρέ, άντε.